Ότι τα σκουπίδια για να ανήκουν στη θάλασσα. Να μην πετάνε οι άνθρωποι σκουπίδια γιατί δεν θα μπορούν να κολυμπήσουν οι άνθρωποι. Επειδή ένα ζώο μπορεί να φάει ένα σκουπίδι, μπορεί να πεθάνει. Οι άνθρωποι όταν πετάνε μέσα κάτω και φαρζέ σκουπίδια, μια θαλασσιά χερόνια μπορεί να παγιδευτεί μέσα σε μια σακούλα. Τα ψαράκια μπορεί να παγιδευτούν σε σκουπίδια. Δεν είναι καλό να πετάμε σκουπίδια στη θάλασσα, επειδή θα πεθάνουν τα ψαράκια και τα άλλα ζώα της θάλασσας και να πεθάνουν. Με σκουπίδια γιατί θα μολυνθεί η θάλασσα. Ότι δεν πρέπει να πετάμε τα σκουπίδια. Όταν τα σκουπίδια δεν πετάμε στη θάλασσα, τα βάζουμε στην ανακύκλωση και δεν πετάμε σκουπίδια στη θάλασσα γιατί τα ψαράκια μπορούν να πυγνούν. Ψαράκια πεθάνουνε, καναρίζουνε.